Σε φάση σου λέγανε μάθε κι αυτή τη στάση, γιατί το μέλλον σου κανένας δεν θα το χαράξει. Κανένας δεν διστάζει να γαμίσει την καρδιά σου. Καλά για να περάσει δεν τον νοιάζει η γενιά σου. Δεν έχει τα προβλήματα που φτάχνουν τα παιδιά σου. Μας πουλήσανε τα χρήματα, μα φόρα τα καλά σου. Βγες έξω στη σκηνή, δοκίμασε τα μαγικά σου και βγάλε τα στοιχεία σου έξω από τα σωθικά σου. Κι αν δεις πως τους μαγεύουνε μπράβο σου, σε ψεύτης από τους πρώτους, μεγάλο είναι το κάλο σου. Μα άμα βλέπεις κάτω πλήθος αγριεμένο, τότε ναι, άλλαξες το πεπρωμένο, ένιωσες το προδομένο. Γι' αυτό προσπάθησε και άλλαξε, ό,τι καιρό τώρα δεν άλλαξε. Τα όνειρα σου χάλασε, σε χάραξε βαθιά μες στην καρδιά σου. Τη φωτιά αναζωπήρωσε κάτι δικιά σου.